Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλώς ήρθατε και πάλι σε ακόμα ένα βίντεο της σελίδας μας Bull Markets Exchanges. Σήμερα θα μιλήσουμε για μία από τις μεγαλύτερες μετοχές στην Ελλάδα και δεν είναι άλλη από τον Οργανισμό Τηλεπικοινωνιών Ελλάδος. Πριν ξεκινήσουμε όμως το βίντεό μας, ας δούμε κάποια στοιχεία για το κανάλι μας. Ένα κανάλι που ξεκίνησε από παλιά, αλλά πρόσφατα έχουμε αρχίσει και το ανανεώνουμε κάθε εβδομάδα και στο οποίο μπορείτε να δείτε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Αν θέλετε να μας ακολουθήσετε, πατάτε εγγραφή και καμπανάκι. Επίσης, στη σελίδα μας καθημερινά μπορείτε να βρείτε στοιχεία για τις αγαπημένες μας εταιρείες. Μπορεί να μην είναι πολλές, όμως σίγουρα αξίζουν. Ακόμα, αν θέλετε να επενδύσετε εσείς οι ίδιοι και να μας βοηθήσετε, αλλά να βοηθήσετε και τους εαυτούς σας αποκτώντας μια δωρεάν μετοχή, μπορείτε να ανοίξετε λογαριασμό στους Interactive Brokers ή στη Freedom Finance και να κάνετε τις επενδύσεις σας με πολύ χαμηλό κόστος και ασφάλεια. Πάμε όμως να δούμε ποιος είναι ο Οργανισμός Τηλεπικοινωνιών Ελλάδος. Είναι αυτή τη στιγμή η μεγαλύτερη εταιρεία πωλήσεων τηλεπικοινωνιακών υπηρεσιών στην Ελλάδα. Έχει πολύ μεγάλη ιστορία, η οποία ξεκινάει από πολύ παλιά, από τότε που ήταν κρατικός, μέχρι που το 2007 ιδιωτικοποιήθηκε η εταιρεία και πέρασε σε γερμανική κατοχή υπό την Deutsche Telekom. Όμως, όπως μπορείτε να δείτε, η κρίση που ξέσπασε το 8 και το 9 στην Ελλάδα την οδήγησε σε πραγματικά εξευτελιστικά επίπεδα, σε τιμή που άγγιξε το 1,5 ευρώ το καλοκαίρι του 2012. Από τότε υπήρξε μία ανωδική κίνηση μέχρι τα 12-13 ευρώ μέχρι το 2014, όμως η συνέχιση των δυσκολιών ξαναοδήγησε τη μετοχή στα 7 ευρώ, όπου ήταν και το τελικό της μονοπάτι πριν ξεκινήσει μία μακροχρόνια ανωδική πορεία με αυξημένα μερίσματα και επένδυση ιδίων μετοχών, οι οποίες ακυρώνονται και προσφέρουν αξία τόσο στους μετόχους όσο και στην ίδια την εταιρεία. Εδώ λοιπόν μπορεί κανείς να διακρίνει πως βρίσκεται πλέον η μετοχή σε πολύ καλά επίπεδα, δίκαια αποτιμημένη θα έλεγα πλέον, και είναι ιδανική για διακράτηση και μια καλή μερισματική απόδοση, ειδικά σε αυτές τις εποχές του υψηλού πληθωρισμού που διανύουμε. Στη σελίδα μας, πατώντας στις μετοχές αξίας οι οποίες αφορούν την Ελλάδα και την Κύπρο, μπορείτε να βρείτε διάφορες μετοχές που έχουμε αναλύσει. Εμείς τώρα θα πάμε στον Οργανισμό Τηλεπικοινωνιών Ελλάδος για να δούμε τα τελευταία στοιχεία που έχουμε περάσει, ξεκινώντας από τις πωλήσεις της εταιρείας, οι οποίες είχαν τα τελευταία χρόνια, όπως είναι λογικό, μείωση λόγω της κρίσης και του αυξανόμενου ανταγωνισμού. Βλέπουμε όμως ότι το 19 αποτέλεσε βάση και πλέον το 20 και το 21 έχουμε μία ελαφριά αύξηση του εισοδήματος. Μπορεί όμως αυτή η μείωση του εισοδήματος να τρομάζει. Η αλήθεια είναι όμως ότι, όπως θα δούμε παραπάνω, η συνολική εικόνα της μετοχής και της εταιρείας είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Τα κέρδη προφόρων και αποσβέσεων βρίσκονται πλέον σε υψηλά πενταετίας, ενώ το μέγεθος του ταμείου έχει αρχίσει και αυτό και ανακάμπτει. Υπάρχει μία μείωση η οποία είναι λογική λόγω της αυξανόμενης μερισματικής πολιτικής, αλλά και των επενδύσεων που κάνει η εταιρεία ώστε να επιταχύνει την ψηφιακή πραγματικότητα στην Ελλάδα και να λάβει μία προχωρημένη θέση σε αυτή τη νέα εποχή που ξημερώνει. Αυτό που είναι καταπληκτικό είναι η μείωση του δανεισμού. Από τότε που ιδιωτικοποιήθηκε η εταιρεία το 8 έχει πετύχει κάτι εκπληκτικό, οδηγώντας τα δάνεια από το 6 δισεκατομμύρια στο 1, κάτι που θα την ευνοήσει αυτή την περίοδο ιδιαίτερα, που ανεβαίνουν τα επιτόκια και το κόστος των δανεισμένων εταιριών θα αυξηθεί, το κόστος χρήματος αυξάνεται και αυτό έχει σαν συνέπεια τα πράγματα να μην είναι εύκολα για τις υπερδανεισμένες εταιρείες. Ότι είναι μια εταιρεία η οποία είναι για μακροπρόθεσμη διακράτηση και για τους επενδυτές αξίας. Φαίνεται και στα μερίσματα που έχει δώσει από το 1995,
με εξαίρεση μία μικρή περίοδο το 5 και το 6 και την πολύ δύσκολη κατάσταση που βίωσε η χώρα μας από το 12 μέχρι το 15, όπου μηδενίστηκαν τα μερίσματα. Όσοι όμως επένδυσαν το 2012, όπως είδαμε, στο 1 ευρώ και κάτι, δεν χρειάζεται να πούμε ότι έχουν ανταμυφθεί πλουσιοπάροχα και έχουν πάρει ήδη πολλαπλά τα λεφτά τους πίσω από τότε. Βέβαια, η μερισματική απόδοση που βλέπετε εδώ 3% και η οποία σε 27 ημέρες από τώρα θα είναι πραγματικότητα, πρέπει να υπολογιστεί μαζί με το ποσό που δίνεται για την αγορά ιδίων μετοχών και την ακύρωσή τους, που είναι περίπου άλλα 50 λεπτά, οπότε αυξάνεται αρκετά η μερισματική απόδοση. Ωστόσο, μπορεί κανείς να διακρίνει το 21 ότι είχαμε το top στα μερίσματα λόγω και μιας πώλησης θυγατρικής του ΟΤΕ στη Ρουμανία, η οποία αύξησε τα έσοδα εκτάκτως και δόθηκαν σαν επιστροφή στους μετόχους τα αυξημένα κέρδη από την πώληση. Τα assets και υποχρεώσεις μειώνονται αναλόγως στα πλαίσια του συμμαζέματος της εταιρείας, αλλά της βελτίωσης της υγείας της, η οποία είδαμε ότι είναι εντυπωσιακή, και όλα αυτά μας οδηγούν στο συμπέρασμα πως ο ΟΤΕ είναι μια εταιρεία αυτή τη στιγμή δίκαια αποτιμημένη, όπως προείπαμε, και ιδανική για μακροπρόθεσμη διακράτηση. Αν με ρωτάτε αν θα αγόραζα σε αυτά τα επίπεδα, θα έλεγα 50-50, ωστόσο νομίζω ότι όσο φτηνότερα αγοράζει κανείς, τόσο καλύτερες προοπτικές πετυχαίνει μακροπρόθεσμα. Βέβαια, όπως λέει και το ρητό, ποτέ δεν αγόρασα στον πάτο και ποτέ δεν πούλησα στην κορφή, και όμως είμαι πλούσιος. Αυτό σημαίνει ότι είναι πολύ δύσκολο να πιάσουμε τον πάτο και την κορφή. Το ένστικτό μας όμως και η υπομονή μπορεί να παίξουν σημαντικό ρόλο στο να έχουμε τη σωστότερη τοποθέτηση, τη σωστότερη χρονική στιγμή. Αυτά λοιπόν για τον ΟΤΕ, και ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεό μας. Ευχόμαστε καλή συνέχεια και επενδυτική ευδαιμονία. Να είστε καλά όλοι και όλες.